Στις Αναστασίας τα τραγούδια παρατηρούμε πολλές φορές αυτό το εφέ. Στην καρδιά κρατάς σαν σκλάβο. Πες τον παραγωγό σου την επόμενη φορά να στο κάνει σε κανένα σημείο για να δώσει κανένα ενδιαφέρον παραπάνω στο κομμάτι. Κι αν δεν ξέρει πώς να το κάνει, κάτσε εδώ να σου δείξω. Πες του να πάρει ένα parametric EQ και να ψάξει στα ήδη έτοιμα presets. Υπάρχει περίπτωση να έχει κάποιο με το όνομα phone, radio ή κάτι παρόμοιο τέλος πάντων. Τώρα, αν δεν έχει, πες του να πετάξει το EQ. Τι EQ είναι αυτό? Τέλος πάντων, αν δεν έχει, πες του να κόψει με high pass από τα 300 μέχρι τα 600 Hz. Μετά να κόψει με low pass από τα 7000 μέχρι τα 4000 Hz. Χρησιμοποιήστε τα αυτιά σας για να βρείτε τα καλύτερα σημεία. Και να μπουστάρει λίγο γύρω στα 2000 Hz. Το αποτέλεσμα? Τσιφσαρόπ, τσιφσαρόπ. Τσιφσαρόπ, τσιφσαρόπ.